Ένας πλούσιος άνθρωπος είχε 2 γιους. Τα παλικάρια βοηθούσαν τον πατέρα τους στις αγροτικές εργασίες. Είχαν υπόψη τους ότι κάποτε μένει για πολύ καιρό ακόμα. Πλησίασε τον πατέρα του και του είπε: «Πατέρα, γιατί θα πρέπει να περιμένω να εισέπραξε πολλά χρήματα και πλούσιος πλέον αναχώρησε για χώρα μακρινή. Ζούσε άσωτα, διασκορπίζοντας την περιουσία του και εξοδεύαν ότι έχει λεφτά, υποκρίνονταν ότι είναι φίλοι του. Μαζί τους κατασπατάλησε ο μικρότερος γιος, έμεινε μόνος και προδομένος. Φτωχός και πεινασμένος, στήριξε την ελπίδα του σε έναν από τους πολίτες της χώρας εκείνη και είπε: «Κύριε, τι κάνω? Στους υπηρέτες του πατέρα μου το φαγητό περισσεύει και εγώ αφανίζομαι από την πείνα. Θα σηκωθώ και θα πορευτώ προς τον πατέρα μου, θα πέσω στα πόδια του και θα του πω ότι αμάρτησα απέναντι στο Θεό και απέναντί του και ότι δεν αξίζω να με έχει σαν παιδί του. Ας την επιστροφή του». Όταν είδε από μακριά το παιδί τον που είχε τόσο καιρό να τον δει, ο γιος την ειλικρινή του μετάνοια. Ο πατέρας του τον σήκωσε από τα γόνατα και φώναξε στους υπηρέτες του: «Φορέστε του την καλύτερη στολή, βάλτε του δαχτυλίδι στο χέρι και υποδήματα στα πόδια του και ετοιμάστε εορταστικό τραπέζι για να γλεντήσουμε». Ο μεγαλύτερος αδερφός, που όλη μέρα δούλευε στα κτήματα, επιστρέφοντας το βράδυ στο σπίτι, άκουσε φωνές χαρούμενες και τραγούδια. Φώναξε έναν από τους υπηρέτες και τον ρώτησε τι συμβαίνει. «Γύρισε ο αδερφός σου και ο πατέρας σου χάρηκε πολύ γιατί του ήρθε πίσω η γη, για χάρη του διοργάνωσε ολόκληρο γλέντι». Ο πατέρας του τον αγκάλιασε και του είπε: «Παιδί μου, εσύ είσαι πάντοτε μαζί μου και ό,τι έχω είναι και δικό σου. Έπρεπε να εφρανθούμε και να χαρούμε, γιατί ο αδερφός σου ήταν νεκρός και αναστήθηκε, ήταν χαμένος και τώρα βρέθηκε».